μάθημα. Κουράστηκα πια. Ποιο δικαίωμα έχει ο Παζλ να κατασκοπεύει τη ζωή μου και να αποφασίζει με ποιο να βγαίνω? Άντζι, δεν καταλαβαίνεις. Απλά ζηλεύει. Δεν νομίζω. Απλά ο Παζλ δεν συμπαθεί τον Χαλκ. Ευτυχώς που είναι εδώ και ο κύριος Μαξ, αλλιώς και εγώ δεν ξέρω τι θα έκανε ο Χαλκ στον Παζλ. Τι ωραία που βάζεις τα αγόρια να μαλώνουν για σένα. Μακάρι κάποιος να μαλώνει και για μένα. Διάννα, εσύ είσαι ο μόνος λόγος που αυτοί οι λύθοι μαλώνουν. Κορίτσια, το αποφάσισα. Θα στείλω τώρα στον Χαλκ και θα του ζητήσω να βγούμε. Τον Χαλκ! Άντζι, έχεις τρελαθεί. Θέλεις να βγεις με έναν κουφιοκέφαλο αθλητή? Μπορεί να είναι κομμάτι χαζός, αλλά είναι δυνατός και μπορεί να με προστατεύσει. Και μεταξύ μας, ο Παζλ είναι μισορυξιά. Άντζι, νομίζω ότι εσύ και ο Χαλκ θα είστε πολύ ωραίο ζευγάρι. Κανονίστηκε, του στέλνω τώρα. Για να ακούσουμε. Χαλκ, μου αρέσεις και θέλω να βγούμε. Άντζι, ορίστε, το έκανα.